BMW. Είναι έτοιμος για πράσινη σημαία τα αυτοκίνητα. Ξεκίνησα! Δίπλα, δίπλα! Με το πλάι και πιτάει! Θερμέ χειροκρότημα και οι δυο πρώτοι! Ισοπαλία! Τι το φωνάζει εκεί? Ένα μικρόφωνο. Στο πρώτο σκέλος λοιπόν 10-0 υπέρ του Κυρίουτσι λοιπόν, μιας και ο κ. Μαμάτης είχε ένα τετακέ. Στο δεύτερο σκέλος. Στο δεύτερο σκέλος. Τετακέ? Εδώ που